Την μπάλα πάει στο κάθετο εκεί πέρα και μετά πάει πλάγια. Δώσε! Δώσε! Πού να τη στείλει τώρα? Πέντε μέσα ρε, πέντε μέσα. Σούταρε! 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 Όχι ρε παιδιά! Άρα Κάνε λάθος. Δηλαδή αυτή η οδηγία που δώσε, σωστή. μπράβο ρε Ηλία, μπράβο, μπράβο! Γκολ είναι, αυτό πάρε. Μπράβο! Μπράβο ρε Ηλία! Μπράβο ρε Ηλιάκο! Παιδιά φεύγω. Το γράψες ρε! Μπράβο. Γράψε γιατί. Δηλαδή η μάνα του μετά. Παίξε Ηλία! Άντε με τη μία. Δεν πειράζει, καλό. Απέναντι, απέναντι, στο μπακ. Όχι εκεί. Καλά έκανε, πολύ καλή, πολύ καλή. Δώσ' τώρα! Δώσ' τη! Γκολ! Να μην την παγίσει από το παιδί, το είδες. Τον είχε δει απ' έξω καθόλου. Καλό ήταν. Κοντά τους, κοντά τους! Κοντά! Κουράστηκε. Βέβαια, με μια προπόνηση. Έτσι, μπράβο! Μπράβο, μπράβο, βγάλε, βγάλε, βγάλε! Δεν έχει αριστερό. Βοήθα, βοήθα! Με τη μία μπροστά. Αυτό είναι. Το Μπαρσελόνα. Δεν πειράζει. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Δεν βγαίνει, ρε. Δεν βγαίνει. Καράτε! Αυτό δεν είναι κόψιμο. Offside είναι! Διπλό, διπλό. Ανεβαίνετε. Ανέβα Ηλία τώρα. Μπράβο, ωραία, πάω. Δεν πειράζει, μπράβο, μπράβο. Ωραία. Την μπάλα. Γύρνα τώρα, μόνος σου. Κάνε το overlapping, κάνε overlapping. Πώς το είπες αυτό? Τι είναι αυτό? Μπράβο, πέρασε, πέρασε! Πέρασε. Ηλίας με 1-2. Ηλίας με 1-2, Ηλίας με 1-2. Μπράβο ρε Χρήστο. Μπράβο ρε Χρήστο, μπράβο. Πες, πες, μπράβο ρε Χρήστο. Πέναλτι, έλα ρε, δεν το βλέπεις, δεν τραβάει τόση ώρα. Εσύ δεν τα βλέπεις, δεν το βλέπω. Εσύ το καταλαβαίνεις εκεί πίσω, εδώ γάμισε να μην να δούμε εκεί πέρα. Τα ίδια λέμε. Εσύ πρέπει να πάει. Τρένο. Το παιχνίδι κόλαση. Αυτός είναι offside. Άστονε αυτόν, είναι offside ρε, άστονε. Ανέβα Χρήστο. Πες. Βγάλε, βγάλε!
Μπράβο, δεν πειράζει, μπράβο, μπράβο. Κι εδώ, κι εδώ, κι εδώ. Πρόλαβε, πρόλαβε. Πώς έγινε. Μπράβο! Τι μέτραγε τόση ώρα. Γκολ. Μπράβο. Βοηθήστε το ρε παιδιά, πάει ένα τζιπλά ρε. Ωραίο γκολ, ωραίο γκολ. Έκανε τάκλινγκ ο ένας. Σήκω Ηλία, εντάξει. Απίστευτο κόμμα, τι αυτό ρε. Έτσι σκύλο το μαύρο. Τώρα κέντρο, τώρα κέντρο. Να πίσω τώρα. Πάλι, πάλι. Όπου να είναι, το είδες ότι όπου να είναι. Μπράβο Αντώνη, μπράβο! Θανάσης μ' αρέσει με τα μεταρρύθματα. Γκολ. Μπράβο, μπράβο. Ξανά και τους πήρε παραμάζωνα ο Θανάσης. Μην μιλάει, μην μιλάει. Όχι ρε. Σούτα ρε. Πιστεύω να το έγραψες. Ποιο εδώ, ποιο εδώ! Ποιο εδώ, ποιο εδώ, ποιο εδώ! Κι άλλο. Ποιο εδώ! Μπράβο. Να σε κουρέψω ρε! Δώσ' του και κανένα δεκάρικο γιατί δεν έχω. Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Μπράβο, μπράβο! Έληξε ρε. Έληξε ρε. Ξύπελας. Ναι. Δεν θα πάει και πάλι. Καταλάβατε, καταλάβατε γιατί βάλανε τεχνητό χορτάρι. Φόρεσέ τα αγόρι. MVP. Για δεν το φοράει. Της κάλτσας